Αλλαγή τακάκια σε Ford Focus MK2 του 8 μοντέλο. Λοιπόν, πρώτο βήμα, βγάζουμε τροχό. Λοιπόν, βγάλαμε τον τροχό και πάμε βήμα δεύτερο. Θα βγάλουμε αυτές εδώ, μία πάνω μία κάτω που έχει τάπες και είναι Torx T45. Μία αυτή και μία έχει από εδώ, για να τη δούμε, να τη, εδώ κάτω. Λοιπόν, βγάλαμε τις πίσω τις βίδες, τις ξεβιδώσαμε και τις τραβάμε έξω και τώρα πρέπει, για να βγει η δαγκάνα, πρέπει να βγάλουμε αυτές εδώ τις ασφάλειες. Βγάζουμε αυτό και ορίστε, και το τραβάμε και βγαίνει πλέον η δαγκάνα. Λοιπόν, πιέζουμε σιγά σιγά λίγο το πιστόνι να μπει μέσα για να αντικαταστήσουμε τα καινούργια τακάκια που έχουν πιο πολύ ψωμί και να τα παίρνει στη δαγκάνα. Βλέπετε, το πρεσάρουμε σιγά σιγά με ένα σφιχτήρα ή με οτιδήποτε άλλο έχει. Λοιπόν, και τώρα τοποθετούμε τα καινούργια τακάκια. Το πιέζουμε από εδώ και έτσι. Λοιπόν, βάζουμε το ένα το τακάκι, παίρνουμε, βάζουμε και το άλλο το τακάκι και τώρα βλέπετε έχει ανοίξει το πιστόνι και το τοποθετούμε στη θέση τους. Έχει ανάποδα δει. Sorry. Το βάλαμε λιγάκι ανάποδα. Και το τοποθετούμε. Τώρα το άλλο βήμα είναι να βιδώσουμε αυτές τις δύο βίδες. Εντάξει, κλείσω τώρα. Κλείσω το λέω. Γράφω. Το βάλες? Ναι. Λοιπόν, τώρα μένει να βάλουμε την ασφάλεια. Τη βάζουμε μία να μπει από κάτω. Το ακουμπάμε λίγο εκεί. Εδώ. Και το άλλο. Και βάζουμε και την ασφάλεια που πάμε καλά να μπει. Και ορίστε, είμαστε έτοιμοι. Εντάξει.